Υπάρχουν αυτή τη στιγμή 4 βασικές μορφές μαζικής μεταφοράς: τα πλοία, τα αεροπλάνα, τα τρένα και τα λεωφορεία. Τον Ιούλιο του 2012 παρουσιάστηκε η ιδέα για ένα πέμπτο μέσο μαζικής μεταφοράς, το Hyperloop. Την ιδέα για το Hyperloop είχε ο Elon Musk, ιδρυτής και ιδιοκτήτης καινοτόμων εταιριών όπως η Tesla Motors που κατασκευάζει ηλεκτρικά αυτοκίνητα και η διαστημική εταιρεία SpaceX. Ο Elon Musk οραματίστηκε ένα σύστημα μεταφοράς οικολογικό, αλλά πιο γρήγορο από το αεροπλάνο και πιο φθηνό από το μαγνητικό τρένο. Έδωσε τα αρχικά σχέδια του Hyperloop ελεύθερα στο διαδίκτυο, έτσι ώστε όποιος θέλει να μπορέσει να τα βελτιώσει και να τα υλοποιήσει όπως επιθυμεί. Το Hyperloop κινείται μέσα σε ένα μεγάλο σωλήνα, από τον οποίο έχει αφαιρεθεί ο περισσότερος αέρας. Έτσι η καψούλα του Hyperloop κινείται μέσα στο σωλήνα με ελάχιστες τριβές. Ο λίγος αέρας που υπάρχει μέσα στο σωλήνα κατευθύνεται σε ειδικά αεροπέδιλα στο κάτω μέρος της κάψουλας, τα οποία της επιτρέπουν να ορείται λίγο πάνω από την επιφάνεια του σωλήνα. Ο τρόπος που λειτουργούν αυτά τα πέδιλα θυμίζει το γνωστό παιχνίδι Air Hockey. Το Hyperloop επιταχύνεται από ειδικούς ηλεκτρομαγνητικούς επιταχυτές, οι οποίοι απέχουν μεταξύ τους αρκετά χιλιόμετρα. Από επιταχυτή σε επιταχυτή, το Hyperloop απλά γλιστράει πάνω στο στρώμα αέρα που δημιουργούν τα αεροπέδιλα. Ο σωλήνας μέσα στον οποίο κινείται είναι υπέργειος, ώστε η γη από κάτω του να είναι αξιοποιήσιμη, ενώ στο πάνω μέρος του έχει φωτοβολταϊκά στοιχεία, τα οποία υπερκαλύπτουν τις ενεργειακές ανάγκες. Πάμε να δούμε τώρα την κατασκευή μας, όπου το Hyperloop αναπαριστάται από αυτό το Lego μπαλάκι. Για να μπορέσουμε να δώσουμε την επιθυμητή ταχύτητα στο Hyperloop, χρησιμοποίησαμε τους επιταχυντές, οι οποίοι περιλαμβάνουν από μια μεγάλη ρόδα. Αυτές οι ρόδες δίνουν μεγάλη όθηση στο Hyperloop. Αυτό επιτυγχάνεται με τη χρήση γραναζιών. Κάθε κινητήρας Lego Window περιστρέφει ένα μεγάλο γρανάζι με 40 δοντάκια. Αυτό το γρανάζι συμπλέκεται με ένα μικρότερο γρανάζι με 8 δοντάκια. Έτσι το μικρότερο γρανάζι περιστρέφεται 5 φορές πιο γρήγορα. Αυτό το επαναλαμβάνουμε και δεύτερη φορά με ένα δεύτερο σετ γραναζιών, οπότε η τελική ταχύτητα περιστροφής είναι 25 φορές μεγαλύτερη. Το USB του υπολογιστή δίνει 5 βολτάση και μικρή ένταση, οπότε δεν μπορούσε να περιστρέψει πολύ γρήγορα τους επιταχυτές. Γι' αυτό χρησιμοποιήσαμε μια Lego μπαταρία από αυτές που επιτρέπονται από τους κανονισμούς για να τροφοδοτήσουμε με 9V και μεγαλύτερη ένταση στους δύο επιταχυτές. Για το άνοιγμα και κλείσιμο του διακόπτη της μπαταρίας χρησιμοποιήσαμε έναν κινητήρα που ελέγχεται από το Window Hub. Υλοποιήσαμε δηλαδή έναν ηλεκτρονόμο ή αλλιώς ρελέ. Στον επιλογέα τροχιάς μετατρέπουμε την περιστροφική κίνηση ενός κινητήρα σε παλινδρομική. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να μετακινήσουμε τα δύο πράσινα τυχώματα κατάλληλα ώστε να επιλέξουμε αν θα στείλουμε το Hyperloop προς το σταθμό αποβίβασης ή αν θα το αφήσουμε να συνεχίσει κανονικά την πορεία του προς το επόμενο επιταχυτή. Έχουμε επίσης προσαρμόσει ένα μικρόφωνο το οποίο καταγράφει το πέρασμα του Hyperloop ώστε να γνωρίζουμε πού βρίσκεται και να ενεργοποιείται την κατάλληλη στιγμή επιλογέας. Έτσι υλοποιείται ένας αυτοματισμός. Μετρώντας το χρόνο ανάμεσα σε δύο συνεχόμενα περάσματα και γνωρίζοντας την απόσταση που διανύει το Hyperloop, υπολογίζουμε την ταχύτητά του. Ένας κινητήρας περιστρέφει ένα γρανάζι χοχλία ή αλλιώς Worm Gear, το οποίο κινεί μια περιστρεφόμενη βάση στην οποία είναι προσαρμοσμένος ο μεγάλος πράσινος τροχός Lego. Ο πράσινος τροχός αναπαριστάται στο σταθμό επιβίβασης και αποβίβασης. Ο ίδιος κινητήρας κινεί και μια σειρά γραναζιών, τα οποία θέτουν σε λειτουργία το σύστημα μεταφοράς του Hyperloop στο σωλήνα επιτάχυνσης. Οι διάφανοι σωλήνες μέσω του οποίου κινεί το Hyperloop είναι δίσκαμπτοι. Για να τους προσαρμόσουμε, χρησιμοποιήσαμε υποστηλώματα δακτυλίους προσαρμογής που κρατάνε τους σωλήνες στη θέση του. Επίσης, κατασκευάσαμε συνδέσμους οι οποίοι οδηγούν με ακρίβεια το Hyperloop στο εσωτερικό του σωλήνα. Επειδή δεν είναι δυνατό να κατασκευάσουμε μεκαιρθημένο ολόκληρο το Hyperloop, θα ήταν τεράστιο, επιλέξαμε να παρουσιάσουμε με λεπτομέρειες, ειδικά το κρίσιμο κομμάτι της πλατφόρμας επιβίβασης και αποβίβασης. Ο σταθμός αποτελείται από μια πλατφόρμα επιβίβασης και αποβίβασης. Όταν η παρουσία επιβατών στο χώρο αναμονής ανιχνεύεται από τον αισθητήρα απόστασης, ενημερώνεται το επόμενο διαθέσιμο Hyperloop να κάνει στάση. Όταν φτάσει στην πλατφόρμα επιβίβασης-αποβίβασης, ακινητοποιείται και ανοίγει η πόρτα ώστε να αποβιβαστούν και να επιβιβαστούν όσοι επιβάτες το επιθυμούν. Όταν ο αισθητήρας απόστασης δεν ανιχνεύει άλλους επιβάτες στο σταθμό, δηλαδή όλοι έχουν επιβιβαστεί και κλείσει η πόρτα, το Hyperloop αναχωρεί. Το άνοιγμα και κλείσιμο της πόρτας ανιχνεύεται από τον αισθητήρα κλείσης που είναι προσαρμοσμένος πάνω της. Έτσι, υλοποιούνται στο σταθμό 4 αυτοματισμοί, με το άνοιγμα και κλείσιμο των πορτών και με την ανίχνευση και μη ανίχνευση των επιβατών. Πάμε τώρα να δούμε τη ρομποτική κατασκευή σε λειτουργία. Όλα ξεκινούν όταν ένας επιβάτης εισέρχεται στην πλατφόρμα για να ταξιδέψει με το Hyperloop. Βλέπουμε το Hyperloop το οποίο σταματάει μπροστά στην πλατφόρμα. Ανοίγουν οι πόρτες και περιμένουν τους επιβάτες να επιβιβαστούν. Το άνοιγμα της πόρτας ανιχνεύεται από τον αισθητήρα κλείσης. Με το που φύγει ο επιβάτης από την εμβέλεια του αισθητήρα απόστασης,
και κάτσει. Το μόνο που απομένει είναι να κλείσει η πόρτα ώστε να ξεκινήσει το Hyperloop. Βλέπουμε τον κινητήρα που ενεργοποιεί το διακόπτη της μπαταρίας, η οποία τροφοδοτεί τους κινητήρες των επιταχυτών. Βλέπουμε τώρα την ενεργοποιηθική περιστροφή της πλατφόρμας επιβίβασης και αποβίβασης, καθώς και το σύστημα επαναφοράς του Hyperloop στο σωλήνα επιτάχυνσης. Βλέπουμε τις ρόδες να περιστρέφονται 25 φορές πιο γρήγορα από τον κινητήρα και να δίνουν όθηση στο Hyperloop. Το σύστημα θα αλλάξει λειτουργία όταν ένας νέος επιβάτης περιμένει να επιβιβαστεί. Με το που ανιχνευτεί ο νέος επιβάτης, ενεργοποιείται επιλογές τροχιάς και το Hyperloop κατευθύνεται στο σταθμό επιβίβασης-αποβίβασης.